Γεια σας παιδιά! Σήμερα θα σας δείξω τις κάρτες μου της Adrenaline 2024. Και λοιπόν, πάμε στο βίντεο. Αρχίζουμε με τον Vinicius Limited Edition 278 overall. Με τη Stop Master μου τον Vinicius Upamecano, την Invisible, Leao και Pedri. Εδώ είναι η River Plate, η Palmeiras, η Arsenal, η Liverpool, όπως βλέπετε εδώ πέρα, η City που είχε πάρει και το Champions League, η United που μου αρέσει πολύ και γι' αυτό έχω και πολλούς, Newcastle που εντάξει είναι καλή παιδιά, η Ατλέτικο Μαδρίτης, η Barcelona, η Real Madridis, η αγαπημένη πολλών, όπως και εμένα, και η Paris Saint-Germain εδώ πέρα πίσω από τη Real, η Bayern Μονάχου, η ΑΕΚ, όποιος είναι ΑΕΚ να κάνει comment, ο Ολυμπιακός που να ξέρετε παιδιά εγώ δεν είμαι, ούτε ΑΕΚ, ο ΠΑΟΚ και το τελευταίο που εγώ είμαι, Παναθηναϊκός. Παιδιά το Παναθηναϊκού τις έχω όλες. Όποιος είναι Παναθηναϊκός να κάνει subscribe. Εδώ είναι της Ίντερ. Λοιπόν, εδώ αυτές τις Ίντερ. Της Juventus μας. Της Μίλαν. Και της Λάτσιο. Τώρα πάμε να σας δείξω της Magician, της Titan, της Dominator και της Giant. Περιμένετε. Αρχίζουμε με τις Titan. Λοιπόν, εδώ έχουμε τις Titan, όπως μπορείτε να δείτε. Είναι ο Μιλιτάο, ο Μαρκίνιος, ο Μπαστόνι. Συνεχίζουμε με τις Magician Robertson, Ακάντζι. Παιδιά, ο Όντεγκαρτ που μου αρέσει πολύ, ο Όντεγκαρτ να ξέρετε. Δεν ξέρω για εσάς, αλλά εμένα μου αρέσει. Ο Ραφίνια, ο Τέλιγχαμ, ο Λεάο και ο Βεράτη από Magician. Και τώρα Dominator. Τις Παλμέιρας που δεν το ξέρω, ο Χάλαντ, ο Ράσφορντ, ο Ροντρίγκο και ο Εμπαπέ μας, ο Θουρά όπως νομίζω ότι τον λένε, ο Νάρμπι, αυτός, ο Βλάχοβιτς, ο Ζιρού και αυτοί από Dominator. Λοιπόν, αυτές είναι οι Time Machine μου. Time Machine. Ωραία, θα το πω σωστά. Λοιπόν, και εδώ η Rising Star μου και η Top Keeper. Η Top Keeper μου, η Giant μου που μου μένει μία και τελευταίες οι διπλές μου. Τις διπλές μου τις βάζω πάντα στο τέλος. Αυτά λοιπόν τα λέμε. Όπα, περιμένετε παιδιά, έκανα λάθος. Και εδώ έχω δει limited edition. Λοιπόν παιδιά, τα λέμε στο επόμενο βίντεο που θα δείτε. Έχω βγάλει και κάτι short στο κανάλι μου. Κάντε subscribe και τα λέμε.